Φίλοι και φίλες του Under the Sign of Metal, γεια σας. Βρισκόμαστε στα Top of Sound Studios και μαζί μας έχουμε τον Βαμπύριον από τους Καρκίνους. Βαμπύριον, γεια σου. Γεια σου. Λοιπόν, νέα δουλειά για τους Καρκίνους είναι το split με τους αρχαίους αρχαίγωνομίας μας. Θες να μας δώσεις κάποιες λεπτομέρειες? Αυτό το split αποφάσισαμε να το βγάλουμε όταν γνώρισα το Θωμά και ταιριάξαμε πολύ σαν παρέα. Είχαμε πάρα πολλά κοινά, σε σημείο που βαφτιστήκαμε και στην ίδια εκκλησία, ας πούμε. Και μου είπε ότι έχει ξεκινήσει με τους αρχαίους, είχα πάρει τον demo και αποφάσισαμε απλά να συνεργαστούμε, γιατί άρεσε ο ένας με τον ήχο, το άλλο ας πούμε μας άρεσε όλο το concept. Και αποφάσισαμε να το ονομάσουμε αρχαίγωνο μίασμα, παίζοντας με τις μπάντες, με τα ονόματα. Και το κυκλοφόρησε η Celtic Folk Productions και είναι ήδη κόπια στα χέρια μας, έγινε γρήγορη δουλειά. Πέρα από ότι ταιριάζεται σαν φίλοι, σαν άτομα, ο ήχος του αρχαίου είναι επικός. Ναι. Ωραία. Η άποψή σου για το υλικό του ποιο είναι? Μ' αρέσει πάρα πολύ ο ήχος του. Έχει βέβαια κάποιες επιρροές όπως όλοι, αλλά πιστεύω ότι θα το εξελίξει σε σημείο να έχει καθαρά το δικό του ήχο. Ακόμα ψάχνεται σε αυτό, αλλά είναι πάρα πολύ καλός. Η δικιά σου μπάντα, οι Καρκίνοι, τι πρεσβεύουν? Οι Καρκίνους πρεσβεύουν ακριβώς ό,τι σκοτεινό υπάρχει μέσα μου, ό,τι δεν καταφέρω να το βγάλω προς τα έξω. Όπως ξέρεις, γενικά είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κοινωνικός, έχει χαβαλέ, αλλά υπάρχουν κάποια πράγματα μέσα μου τα οποία δεν μπορώ να τα εκφράσω. Ο μόνος τρόπος για να γίνει αυτό είναι μέσω της φάσης με καρκίνος, όπου βγάζω ό,τι άρρωστο και άσχημο ψυχολογικό έχω μέσα από αυτό. Οπότε έτσι προήλθε και η ιδέα της δημιουργίας της μπάντας. Ναι, ακριβώς. Ήταν μια κατάσταση στην οποία απλά έπρεπε να ξεσπάσω. Ένιωθα ότι δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο, ότι θα ήταν ή αυτό ή πιστόλι, ας πούμε, εντός εισαγωγικών. Οπότε απλά πήρα την κιθάρα, έγραψα το πρώτο κομμάτι, το Burn Them All, και κάπως έτσι ξεκίνησε όλο αυτό. Και το όνομα της μπάντας έγινε ακριβώς για αυτό το λόγο. Ήθελα να βρω κάτι το οποίο είναι άρρωστο και έγινε κάτι προσωπικό. Όταν είχα χάσει 7 άτομα ταυτόχρονα από καρκίνο, οπότε έψαχνα κάτι που θα με πονάει και εμένα και θα βγάζει όλο αυτό το concept γενικά προς τα έξω. Στιχουργικά έχει και έναν ιδιαίτερο μισανθρωπικό χαρακτήρα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Γενικά δεν τα πάω καλά με τους ανθρώπους. Βλέπω γύρω μου, μου βγάζει μια δυσοδεία. Όλοι κοιτάνε το συμφέρον τους, είναι άρρωστοι τελείως, τους συχαίνομαι απλά. Δεν τους αντέχω. Στο The Sound of Driving Blood, που ανοίγει το split, χρησιμοποιείς την ελληνική γλώσσα. Είναι κάτι που προέκυψε για τις ανάγκες αυτού του τραγουδιού ή θα το κρατήσεις στους τέλους? Ναι, κοίτα, είναι κάτι το οποίο απλά μου βγήκε. Δεν λέω ότι θα γράφω αγγλικό στίχο ή ελληνικό. Ήδη έχω ένα concept να γράψω και άλλα ελληνικά. Απλά δεν πιστεύω ότι θα είναι ή ελληνικό ή αγγλικό. Είναι ανάλογα πώς θα μου βγει με το κάθε κομμάτι. Γενικότερα, είσαι αρκετά χρόνια στην σκηνή. Ποια είναι η άποψή σου για τη σκηνή της χώρας? Η σκηνή της χώρας μας γενικά είναι απίστευτη και γενικά, όπως ξέρεις, είμαι και φανατικός, υποστηρίζω μόνο ελληνική σκηνή. Και μιλώντας με άλλα άτομα από το εξωτερικό, τους στέλνω μπάντες να ακούσουν για να καταλάβουν ότι δεν είμαστε πίσω. Δεν είμαστε, ας πούμε, στις σπηλιές ακόμα στη σκηνή αυτή. Ίσα ίσα που έχουμε επηρεάσει άλλες μπάντες. Όπως έχουν πει και οι ίδιοι Darkthrone ότι έχουν επηρεαστεί από ελληνική σκηνή, ας πούμε. Και το ακούς και κάθε μέρα και στο σουηδικό ήχο, ας πούμε, της Black. Είναι full επηρεασμένος από ελληνικό. Τώρα, από εκεί και πέρα, το μεγάλο αρνητικό της Ελλάδας που δεν θα σταματήσει ποτέ είναι ότι ο ένας πέφτει να φάει τον άλλον για να φανεί καλύτερος. Το πέρασα, το έχω ξαναπεράσει. Γενικά, πέρυσι, ας πούμε, ασχολήθηκα μόνο με άτομα οι οποίοι βγήκαν μόνο κερδισμένοι. Και αυτό συμβαίνει πάντα. Δηλαδή, απλά σου τρώνε την ενέργεια, παίρνουν ό,τι θέλουν να πάρουν από σένα, εξαφανίζονται και γενικά αυτό δεν θα πάψει ποτέ σε αυτή τη σκηνή, είμαι σίγουρος. Μάλιστα. Η δική σου πλευρά τώρα, στο split, είναι με τη διασκευή στο Dagenhall. Ναι. Πόσο σημαντικό ρόλο έχει παίξει αυτή η μπάντα στη μουσική σου? Κοίτα να δεις. Όταν πρωτοανακάλυψα τους Burzum στα 13-14, καταρχήν με είχε σοκάρει το γεγονός ότι ο άνθρωπος παίζει μόνος του. Ως τότε ήξερα ότι είναι μια μπάντα, 5 άτομα, 3 άτομα, οτιδήποτε. Και ήδη από τότε, μην έχοντας επιλογή, ας πούμε, στο να βρω άτομα για να παίξω black, γιατί όλοι ακούγανε Maiden, Metallica, Is There, ξεκίνησα να γράφω κομμάτια μόνος μου.
Οπότε αυτομάτως είναι μια επιρροή όλο αυτό. Τώρα από εκεί και πέρα, πάντα λάτρευα ας πούμε Burzum, πάντα θα λατρεύω, είναι θρησκεία ο άνθρωπος ας πούμε αυτά που έχει κάνει. Τώρα από εκεί και πέρα γενικά τον θεωρώ μεγάλη επιρροή. Βέβαια, τη διασκευή προσπάθησα να τη φέρω στο δικό μου ήχο, αν και έπαιζε λίγο στο μυαλό μου αυτό, στο να το κάνω επανεκτέλεση ή διασκευή. Απλά αποφάσισα. Το ξεχωρίζεις αυτό, γιατί πολλοί το θεωρούν το ίδιο. Ναι. Το οποίο κάποια κομμάτια είναι καλό να μην τα αγγίζεις. Γι' αυτό είχα μπει και εγώ σε αυτό το σχετικό, αν θα το κάνω επανεκτέλεση ή διασκευή. Τελικά αποφάσισα να το φέρω στον ήχο των Καρκίνους και από ό,τι μου είπαν τουλάχιστον είναι θετικό αυτό. Ναι, ακούγεται πάρα πολύ ωραία. Έχεις και μια αγάπη προς την ηλεκτρονική industrial σκηνή. Ναι. Και έχεις ένα project του Sonano Infect. Θα μου πεις δύο λόγια για αυτή σου την πλευρά? Κοίτα, γενικά δεν είμαι από αυτούς τους κολλημένους εντός εισαγωγικών, τα κολλημένα μυαλά που λένε «Α, ακούς πριόνια και πώς ακούς και metal», ας πούμε, το θεωρώ ηλίθιο όλο αυτό. Ή ακούς μουσική ή δεν ακούς μουσική. Τώρα από εκεί και πέρα, το ότι σου αρέσει εσένα δεν σημαίνει ότι θα μου αρέσει και εμένα. Μέσα το Nano Infect εκφράστηκα αρκετά σε μια δύσκολη περίοδο. Ήταν ο τότε τρόπος να βγάλω αυτή την άρρωστη πλευρά με τον πρώτο δίσκο που είχα κυκλοφορήσει. Ακόμα ακούω industrial, γουστάρω industrial και γουστάρω γενικά πολλά είδη μουσικής. Δεν το παίζω ότι ακούω black metal και ίσα ίσα. Το θεωρώ απίστευτα ηλίθιο όλο αυτό. Οπότε είσαι ανοιχτός ό,τι σου αρέσει. Ναι, γενικά. Και industrial γενικά βγάζει πάλι μια... Ό,τι μου βγάζει metal, ας πούμε, το βγάζει και industrial, αλλά είναι ανά διαφορετικές περιόδους. Πόσο μεγάλο ρόλο έπαιξε το project Διάβολος Rising του Magus, που ξέρω ότι του έχει ιδιαίτερα δυναμία σαν καλλιτέχνη? Ναι. Κοίτα, βασικά ο Magus είναι τα πάντα στη σκηνή γενικά, όχι στην ελληνική σκηνή. Είναι ο πρωτοπόρος σε ό,τι έχει κάνει. Δηλαδή όταν το 92-94 έγραφε ηλεκτρονικά και είχε βάλει πεντάλφες, είχε βάλει όλο αυτό το βίντεο κλιπ του Satanic Propaganda, ας πούμε, που θυμάμαι ότι ήμουνα Δευτέρα Δημοτικού, έβλεπα το 7X στο κανάλι και πετάγονταν σπόντα το MCM. Και τότε είχε βάλει, Δευτέρα Δημοτικού εγώ, είχε βάλει Prodigy, το Firestarter, που ήταν η πρώτη μου επαφή ουσιαστικά με τα ηλεκτρονικά, και απευθείας ξεκινάει εκείνο το τεράστιο intro, ας πούμε, που λέει God is dead, Satan lives, και θυμάμαι ότι ναι, είχα μείνει αποχαυνομένος, αλλά θετικά. Ούτε είχα τρομάξει, ένιωθα ότι σαν ένα κάλεσμα, ότι αυτό πρέπει να κάνω, κάπως έτσι πρέπει να καταλήξω. Και ο πατέρας μου με τράβαγε, ας πούμε, ότι μην το βλέπεις. Μάλιστα. Επίσης έχεις ένα δικό σου συγκρότημα, άλλο, είναι η Funeral Storm. Ναι. Που εκεί παίζεις τον παραδοσιακό 90s black metal ήχο. Τι σημαίνει αυτός ο ήχος για σένα, ήχος της ελληνικής σκηνής? Είναι βασικά, κοίτα να δεις, η Καρκίνους, ας πούμε, είναι το ξέσπασμά μου και η Funeral Storm είναι το πάθος μου, είναι η αγάπη μου για αυτή τη μουσική γενικά. Είναι αυτό που μου βγαίνει απλά. Κάποτε ουσιαστικά η Καρκίνος, ο ήχος ο τωρινός, ήταν η Funeral Storm. Στην πορεία που έπιασα πάλι κιθάρα γιατί τα είχα παρατήσει αρκετό καιρό, μου βγήκε ο ελληνικός ο ήχος που έτσι κι αλλιώς πάντα τον λάτρευα. Αυτό τον ήχο ακούω. Έχω βαρεθεί όλη την ώρα τα blast beat, ας πούμε, και τα riff, τα ανούσια που απλά γρατζουνάνε την κιθάρα. Ήθελα μελωδία, ήθελα την ατμόσφαιρα αυτή. Οπότε ξεκίνησα να γράφω έτσι με τους Funeral Storm με αυτόν τον ήχο και έτσι συνεχίζουμε. Διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, αλλά η ιστορία της δημιουργίας της μπάντας μοιάζει λίγο και σαν ένα παιδικό όνειρο, σαν μια ταινία, τι να πω. Εσύ ήθελες να τιμήσεις το αγαπημένο σου συγκρότημα που είναι η Βάραθρον και ακούγοντας το υλικό ο ίδιος ο Νεκροαμπίσιους προσφέρθηκε να είναι ο τραγουδιστής της μπάντας. Βασικά, κοίτα, είναι ακόμα πιο περίεργη ιστορία από ό,τι γνωρίζω. Όταν είχα γράψει το πρώτο κομμάτι, το Necromancer, είχα ζητήσει από τον Χριστογιάννη, τον Devicer που είχαμε επαφή έτσι κι αλλιώς, να γράψει κάποια πλήκτρα στο κομμάτι. Και μου λέει, αφού γράφει τα πλήκτρα, μου λέει, φίλε, πρέπει να τραγουδήσει ο Στέφανος αυτό. Του λέω, εγώ δεν τολμάω. Δεν τολμάω να του στείλω, να του πω τίποτα. Μίλησε ο Χριστογιάννης με τον Στέφανο. Ο Στέφανος μου είπε να του στείλω το κομμάτι. Το άρεσε απίστευτα. Του θύμισε πρώτους δύο δίσκους Βάραθρον, ας πούμε. Μετά από λίγο καιρό μου στέλνει τα φωνητικά
εμένα μου πέσε κάτω το σαγόνι. Στην πορεία, ο Χριστογιάννης πήγε στα Γιάννενα. Βρέθηκαν για καφέ και του λέει ο Στέφανος: ρε εσύ, ωραίο βγήκε όλο αυτό, έτσι να κάνουμε κάτι τρεις μας. Μου παίρνει τηλέφωνο ο Χριστογιάννης, μου λέει: το κοιτώ. Τι εννοείς τώρα, τι πας να μου εξηγήσεις, ας πούμε. Τέλος πάντων, στην πορεία, ενώ είπαμε να κάνουμε κάτι, του λέω του Στέφανου ότι ξέρεις κάτι, αφού έχουμε ήδη κάνει όλο αυτό με τον Necromancer και ξεκινήσαμε έτσι. Θα σε ενδιαφέρει να το συνεχίσουμε για να μην κάνουμε κάτι καινούριο? Και μου λέει: ναι, μέσα εννοείται, μου λέει και για το άλμπουμ και βασικά έχει φανατιστεί πιο πολύ από εμάς. Να κάνουμε και live θέλει και να το προχωρήσουμε κι άλλο. Εγώ είχα στο νου μου, ας πούμε, να βγει το split αυτό με Celestial Ride και μετά να γραφτεί ένα άλμπουμ. Όπου για μένα μετά είμαι τελειωμένος, γιατί έχω, ας πούμε, guests απίστευτους για μένα που ήταν όνειρο ζωής. Εσύ είσαι θετικός σε αυτό? Ναι, εννοείται. Απλά φοβάμαι λίγο, δεν ξέρω ότι αν είμαι αρκετά άξιος να είμαι με τον Στέφανο και τον Χριστογιάννη στη σκηνή, νιώθω λίγο πιο μικρός αυτό. Γενικότερα, πώς αισθάνεσαι που σε πλαισιώνουν αυτοί οι άνθρωποι? Ο Χριστογιάννης, ο Devicer, ο Στέφανος. Ήταν όνειρο ζωής. Όταν ξεκίνησα 13-14 με Devicer και με Varathron και Rotting Christ φυσικά και όλες τις κλασικές μπάντες αυτές όπως και Necromantia, έλεγα wow, ξέρεις, ο πρώτος ενθουσιασμός. Ότι ήθελα να είμαι στη σκηνή να κάνω πράγματα σαν αυτούς. Και ξαφνικά είμαι με αυτούς. Οπότε δεν είναι απερίγραπτα απλά. Κάτι άλλο που προέκυψε τώρα τελευταία είναι η ένταξή σου στους Gospel of Grief. Ναι. Γι' αυτό. Βασικά με τον Γιώργο, τον κιθαρίστα, ήμασταν φίλοι τουλάχιστον 10 χρόνια. Όταν είχε αποφασίσει να αποχωρήσει από τους Gospel, δημιουργήσαμε τους Άφοροι. Τα κομμάτια όμως ήταν τα κομμάτια που θα πήγαιναν για τον επόμενο δίσκο Gospel. Στη συνέχεια, λόγω πολλών συγκυριών, όπως ότι εγώ έφυγα, ας πούμε, Κρήτη, αυτός πήγε Φαντάρος, με διαφορετικό timing ο καθένας, το ψιλοαφήσαμε στην άκρη. Και πριν από κάνα μήνα περίπου, μου έστειλε ένα μήνυμα στο Facebook και μου λέει: ξέρεις κάτι, πάμε. Και Gospel. Και έτσι και έγινε, ήταν πολύ απλό δηλαδή. Απλά ξέρουμε ότι πάντα είχαμε χημεία και σε 2 πρόβες βγάλαμε 3 κομμάτια, ας πούμε, νεράκια από τον πρώτο δίσκο. Και τώρα ετοιμαζόμαστε να τον επανακυκλοφορήσουμε σε κασέτα. Ωραία. Για το τέλος να σε ρωτήσω συγκεκριμένα για τους Funeral Store. Το υλικό ολοκληρωμένο, πότε να το περιμένουμε? Γενικά, λόγω διαφόρων σκηνικών έχουμε καθυστερήσει. Μία έχω καθυστερήσει εγώ με το στούντιο να πάρω τα κομμάτια. Από την άλλη, καθυστερεί και η εταιρεία γιατί έχει κυκλοφορίες πιο πριν που τις ψιλοάφησε για ένα διάστημα, οπότε έχει μεταφερθεί όλο αυτό για το split. Τώρα από εκεί και πέρα, για το δίσκο υπάρχει το υλικό, είναι πρόχειρο ηχογραφημένο για να ξέρουμε τι θα κάνουμε. Από εκεί και πέρα εμείς περιμένουμε το budget από την Nuclear War Now, όπου θα κυκλοφορήσει ο δίσκος, ώστε να μπούμε να τον γράψουμε το δίσκο, και από εκεί και πέρα το πότε θα κυκλοφορήσει είναι λίγο άγνωστο. Αλλά βέβαια η Nuclear War Now μόλις πάρει το υλικό στα χέρια του θα κυκλοφορήσει σχετικά μέσα, δηλαδή σε 1-2 μήνες. Τώρα από εκεί και πέρα εμείς έχουμε κολλήσει στο να μας έρθει το budget ώστε να μπούμε να τον ηχογραφήσουμε για να έχει ένα καλό ήχο. Να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά.